δήμαρχος Περιστερίου, ο κύριος Μιχάλης Καλοσκάπης, έφορος εθνικών ομάδων, ο κύριος Γιώργος Μιχαηλίδης, ταμείας της Ελληνικής Σκακιστικής Ομοσπονδίας, ο κύριος Παναγιώτης Κλαβούνος, έφορος σχολικού σκακιού, ΕΣΟ, ο πρόεδρος της Ένωσης Σκακιστικών Σωματείων, κύριος Χρήστος Κορίτσας, ο έφορος αγώνων της ΕΣΝΑ, κύριος Καπέρδας, ο κύριος Κατόπουλου Νίκος, αντιπρόεδρος της ΕΣΝΑ. Ελπίζω να μην ξέχασα κανένα, γιατί δεν τα πάω καλά με αυτά. Θα ζητήσω από τον κύριο Μπέλο να κάνει ένα χαιρετισμό και να ξεκινήσουν οι απονομές. Γεια σας και από μένα. Μόλις ολοκληρώθηκε μια πολύ σημαντική διοργάνωση, μια πολύ σημαντική σκακιστική διοργάνωση, μια διοργάνωση που απευθύνεται στην νεολαία της Αθήνας και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που τη διοργανώσαμε εδώ στο Περιστέρι και μάλιστα διοργανώθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο κατά γενική ομολογία. Για να γίνει όμως αυτό συμμετέχουν πάρα πολλοί παράγοντες, τους οποίους πρέπει να τους αναφέρουμε. Πρώτα απ' όλα η συμμετοχή όλων των αθηναϊκών σωματείων, οι παράγοντες τους που μάζεψαν τα παιδιά, οι προπονητές τους που τους καλλιέργησαν αυτό το όμορφο πνευματικό παιχνίδι, το παιχνίδι της σκέψης και της στρατηγικής, της συνδυαστικής ικανότητας και της φαντασίας και τα έφεραν εδώ κοντά μας να διαγωνιστούν με τον μοναδικό τρόπο που μόνο οι σκακιστές μαθαίνουν και γνωρίζουν, με την ευγενή άμυλα και στα πλαίσια πάντα του ενθαγωνίζεστε. Να ευχαριστήσω όλα αυτά τα παιδάκια τα οποία είχαν την πολύ άριστη συμπεριφορά αυτές τις μέρες, να διεκδικήσουν, να χαρούν το παιχνίδι πρώτα απ' όλα και να διεκδικήσουν διάκριση με τον τρόπο που ανέφερα, τους ηρωικούς πραγματικά γονείς που είχαν περίσσια υπομονή όλες αυτές τις ημέρες, τους διαιτητές των αγώνων, οι οποίοι εκτός από την ουσιαστική και αντικειμενική δουλειά την οποία προσέφεραν και αρκετά ακόμα στην διοργάνωση, και σας ευχαριστώ πολύ. Όλα τα μέλη της οικογένειας της πνευματικής στέγης Περιστερίου, που με επικεφαλή στην πολύ δραστήρια την κυρία Εύη Σανταμάρα, σας μίλησε πριν, είχε το τέλειο αυτό αποτέλεσμα της διοργάνωσης και άφησα για τελευταίο τους τελευταίους, τον συνήθιποπτο πάνω απ' όλα, τον Δήμο Περιστερίου, ο οποίος είναι κοντά μας, μας παροτρύνει και μας βοηθάει σε κάθε διοργάνωση που κάνουμε, μας προσέφερε αυτόν τον θαυμάσιο χώρο για να κάνουμε αυτή τη διοργάνωση, όπως και στο παρελθόν, όπως τον έχει διαθέσει, όπως και άλλους παρόμοιους και κατάλληλους για συγκεκριμένους αγώνες χώρους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Δήμαρχο, τον κ. Παχατολίου, που είναι από όλους σήμερα λόγω των υποχρεώσεων, αλλά και την κυρία Μέριτς Σκιώτα, η οποία είναι πάντα δίπλα μας και πάντα κοντά μας. Και τελευταία αφήνω την περιφέρεια Αττικής και συγκεκριμένα την περιφέρεια Δυτικής Αθήνας, που ηγείται ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ο κ. Κώστας Παπαντονίου, που με δικιά του πρωτοβουλία και με την στήριξη και πολλών συμμετοχών της περιφέρειας Αττικής, όπως του κ. Βουράκη που είναι εδώ κοντά μας, μας βοήθησαν ουσιαστικά έμπρακτα και οικονομικά αυτή τη φορά και μπόρεσε η διοργάνωση να φτάσει σε βαθμό τελειότητας. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να περάσετε καλά και να σας ξαναδούμε στο Περιστέρι σε παρόμοιες διοργανώσεις. Να καλέσω τον κύριο Καλοσκάπη για την πρώτη απονομή και χαιρετισμό. Επειδή οι πιο πολλοί εδώ μέσα είσαστε μικροί και νέοι γονείς που δεν έχετε ασχοληθεί πολύ με το άθλημα, στην αίθουσα Γ έχει γίνει παγκόσμιο πρωτάθλημα νέων, η Κονερού βγήκε πρωταθλήτρια, παγκόσμια πρωταθλήτρια, και ο Αρονιάν, που όλοι τον γνωρίζουμε τώρα, ήταν τρίτος παγκόσμιος πρωταθλητής εδώ μέσα. Ο κύριος Καλοσκάπης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμο Περιστερίου για όλες τις φροντίδες που κάνει τόσα χρόνια για το σκάκι. Την πνευματική στέγη Περιστερίου για τις προσπάθειες που κάνει κατ' επανάληψη για το σκάκι. Εμείς σαν Ομοσπονδία ευχαριστούμε και όλους τους γονείς, γιατί δεν ξεχνάμε ότι για να έχουμε προκοπή στο σκάκι χρειάζονται τρία πράγματα. Καλή διοργάνωση,
που την έχουμε από το Δήμο, το παιδί να έχει το ταλέντο, και το τρίτο είναι να έχει γονείς που να το βοηθήσουν. Δηλαδή να το κουβαλήσουν εδώ κάθε μέρα από το πρωί ως το βράδυ κλπ. Επειδή πιστεύουμε ότι και τα τρία αυτά συμβήκαν εδώ πέρα, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε όλους και ας ελπίσουμε ότι θα έχουμε άλλες συνέχεια διοργανώσεις αντάξεις. Ευχαριστώ. Ξεκινάμε με τα αγόρια 16. Πρωταθλητής Αττικής, Κουτουκίδης Παναγιώτης, Κακιστικός Όμιλος Ηλιούπολης, 6 στα 7. Δεύτερος, Καλογριδάκης Γιώργος, Κακιστικός Όμιλος Νέας Φιλαδέλφειας, 5,5 στα 7. Τρίτος, Πουλόπουλος Γιάννης, Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος, 5 στα 7. Τέταρτος, Νούτσος Σταμούλης, ΕΣ Κορυδαλού, 5 στα 7. Πέμπτος, Πανάγος Θεόδωρος, Κακιστική Επικοινωνία Ηρακλείου, 5 στα 7. Έκτος, Καλοδούκας Οδυσσέας, Αθλητικός Όμιλος Λεοντίου, 5 στα 7. Όλα αυτά τα παιδιά έχουν προκληθεί στους Πανελλήνιους Αγώνες. Εμείς σαν Πνευματική Στέγη Περιστερίου ευχόμαστε να πάρουν και τα Πανελλήνια να τα φέρουν στην Αττική. Ωραία, ευχαριστούμε. Ο κύριος Παπαντονίου Κώστας, Αντιπεριφερειάρχης Δυτικής Αθήνας, ένα χαιρετισμό και την επόμενη απονομή. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στην Πνευματική Στέγη Περιστερίου, στο Σοδοστικό Όμιλο, στον κύριο Μπέλο, στη Λία Σαλταμάρα, στη Δημοτική Αρχή του Περιστερίου, σε όλους εκείνους τους συντελεστάς και πρώτα κύρια στους γονείς, στους μαθητές που διοργάνωσαν με τόση μεγάλη επιτυχία αυτή την εκδήλωση. Έγινε μια προσπάθεια από την περιφέρεια και την αντιπεριφέρεια, οικονομική βέβαια στην αρχή, να στηρίξει αυτή τη δράση. Όταν ήρθα προχθές και πήγα στην αίθουσα που γινόντουσαν οι αγώνες, είδα στα μάτια όλων αυτών των παιδιών εκείνο που ζητούσαν επίμονα, να είμαστε δίπλα τους σε αυτές τις δύσκολες οικονομικές και κοινωνική συγκυρία, σε αυτή τη δύσκολη εποχή για να έχουμε μέλλον. Είδα στα μάτια τους λοιπόν την ελπίδα. Ήταν μια πνευματική τροφή. Δίπλα στην φυσική τροφή που κάποιοι άλλοι συνάνθρωποι μας σήμερα την έχουν ανάγκη. Μέσα από λοιπόν από αυτές τις δύσκολες στιγμές βρήκαμε και εμείς τον τρόπο να στηρίξουμε αυτή την πρωτοβουλία. Συγχαρητήρια και πάλι και πάντα θα είμαστε δίπλα σε αυτές τις προσπάθειες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Κατηγορία κορίτσια κάτω των 16. Πρώτη, Ανδρώνη Δήμητρα Αλεξάνδρας Ασκοροπίου, 4,5 στα 7. Μανολοπούλου Βασιλική, Πειραϊκός Όμιλος Κακιστών, 4 στα 7. Δαλία Ελένη, Δικέ Πάνο Λιωσίων, 3,5 στα 7. Δούνια Σπασία, Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος, 3,5 στα 7. Τσουκαράκη Αθηνά, ΣΥΠΙΚΑΠ Απφυλής, 2,5 στα 7.
Μπαλάσκα Ελένη Σοφίας, Καϊκιστικός Όμιλος Νέας Φιλαδελφίας 2/7. Η Τσουκαράκη και η Μπαλάσκα δεν είναι εδώ. Κύριε Οδυσσέα, εσύ δεν είσαι η Μπαλάσκα. Εσύ θα το πάρεις. Εδώ και τον κύριο Οδυσσέα δώστε του. Γιατί είναι για κορίτσια, αφού θα το πάρεις το φορέσεις κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Τζιώτα, αντιδήμαρχος Περιστερίου, για ένα χαιρετισμό κλπ. Αντιπεριφερειάρχο μου, αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητοί έφοι, κυρίες και κύριοι, νιώθω ιδιαίτερα υπερήφανη κάθε φορά που μια τέτοια διοργάνωση γίνεται στην πόλη μας και τελειώνει με τέτοια επιτυχία. Πραγματικά έχουμε βάλει πείσμα στις δύσκολες εποχές, Αντιπεριφερειάρχα, όπως είπατε, πρώτη προτεραιότητά μας την νεολαία. Την νεολαία της πόλης μας, την νεολαία του τόπου μας γενικά. Θεωρούμε ότι η αιχμή του δώρατος για μας είναι ο πολιτισμός, ο αθλητισμός και ό,τι αφορά τα νιάτα. Έτσι θα προσπαθήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ τους γονείς που με υπομονή έφεραν τα παιδιά τους και συνετέλεσαν στο να διεξαχθούν οι αγώνες άψογα. Πραγματικά είναι ένα ποιοτικό άθλημα, ένα άθλημα κόσμημα, ένα πνευματικό άθλημα και τα συνδυάζει όλα. Υποσχόμαστε κάθε φορά που θα χρειάζεται να είμαστε στο πλάι σας. Να είστε καλά. Αγόρια 14. Κορνιώτης Φίλιππος, Καϊκιστική Άνοιξη 6/7. Τσίρος Φραγκίσκος Βλάσιος, Πνευματική Στέγη Περιστερίου 5,5/7. Δρακόπουλος Πολυχρόνης, Καϊκιστικός Όμιλος Εγαλαίου 5,5/7. Γρηγοριάδης Μιχάλης, ΑΕΚ 5,5/7. Παπαδόπουλος Αστέριος, Φυσιολάτρης Νίκιας 5,5/7. Κατοπόδης Ιωάννης, Καϊκιστικός Όμιλος Εγάλαιο 5/7. Ρακίσκω το καλό που γελώ, Να ευχαριστήσουμε επίσης τον κύριο Καμπάνη που πρόσφερε τα βιβλία που δίνουμε στους νικητές. Ευχαριστούμε. Ο πρόεδρος της ΕΣΝΑ, ο κύριος Χρήστος Γκορίτσας. Θα ευχαριστήσω με βάση το δικό μου το πρωτόκολλο, το οποίο νομίζω δεν θα βρει κανέναν αντίθετο εδώ μέσα. Πρώτα απ' όλα τα παιδιά που είναι στο σκάκι δυναμικά και ταυτόχρονα είναι και στο σχολείο τους δυναμικά. Τους γονείς,
οι οποίοι δίνουν πολλά πράγματα από τη ζωή τους για να ασχολούνται τα παιδιά με το σκάκι και δεν εννοώ μόνο οικονομικά. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Περιφερειακή Σύμβουλη, κύριε Αντιδήμαρχη, κύριε Πρόεδρε της Πνευματικής Στέγης Περιστερίου, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτό που έλαβε χώρα αυτές τις 5-6 μέρες στο Περιστέρι. Δεν είναι τυχαίο ότι όσες φορές επισκέφθηκα τους αγώνες, είχα να ακούσω μόνο θετικά σχόλια. Αυτό κάτι σημαίνει, πρωτίστως όμως σημαίνει για σας μια ηθική επιβράβευση των προσπαθειών σας και θα ήθελα να σημαίνει και ένα έναυσμα να συνεχίσετε ακόμη πιο εντατικά στο μέλλον να είστε κοντά μας. Σας ευχαριστούμε. Μου έκανε πραγματικά εξαιρετικά θετική εντύπωση η σεμνότητα με την οποία οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης στάθηκαν εδώ μπροστά μας και μας δήλωσαν την εκτίμησή τους για το άθλημά μας. Τέτοιους ανθρώπους θέλουμε πραγματικά να διαχειρίζονται σε κάποιο βαθμό τις τύχες μας και τέτοιους ανθρώπους θέλουμε πάντα κοντά μας για να προσφέρουμε στην νεολαία. Και πάλι σας ευχαριστούμε πολύ. Από εκεί και πέρα θα σταθώ και στο μήνυμα που βγαίνει για το αντρικό σκάκι από διοργανώσεις όπως είναι τα σχολικά πρωταθλήματα Αττικής και τα νεανικά πρωταθλήματα Αττικής. Το μήνυμα αυτό είναι ότι με τη συνεργασία και τη σύνθεση των πόρων που διαθέτει ο σκακιστικός κόσμος, η Αττική, εδώ και κάποια χρόνια, πραγματικά πρωταγωνιστεί σε πανελλήνιο επίπεδο. Το σκάκι στην Αττική διαδίδεται με πάρα πολύ ταχύς ρυθμούς. Μπορεί τα σωματεία μας να δοκιμάζονται, μπορεί η Ένωσή μας πρακτικά να μην διαθέτει χρήματα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οι προσπάθειές μας δεν εντείνονται και δεν βελτιώνονται. Κανένας δεν τα καταφέρνει μόνος του, όμως όλοι μαζί βλέπετε τι καταφέρνουμε και ευελπιστώ ότι θα καταφέρουμε ακόμη καλύτερα πράγματα στο μέλλον. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, περιμένουν και τα παιδιά να γίνει η απονομή. Έχω αποφασίσει και το έχω πράξει μερικές φορές ήδη, να μην κάνω εγώ ίδιος τις απονομές, σε ένδειξη σεβασμού στους γονείς και σε αυτό που κάνω, θα ήθελα ο φίλος μου Δημήτρης ο Τραγουλάκος να πει να κάνει την απονομή στη θέση μου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κορίτσια 14. Λιάπη Ζενεμπίση Φιλίππα, σκακιστικός όμιλος Εγάλιο, 5,5/7. Ηλιοπούλου Ελισάβετ, Εστία Νέας Μύρνης, 5,5/7. Ψοφίβη Μιλιά, Φωνέων Ηρακλείου, 5,5/7. Πραγματευτάκη Ασπασία, ΕΣ Κορυδαλού, 5/7. Σκιαδαρέση Αντωνέλα, Αθλητικός Όμιλος Παραδείσου Μαρουσίου, 4,5/7. Πουλοπούλου Εκατερίνη, Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος, 4,5/7. Επειδή τα κορίτσια είναι ικανά να κάνουν τη συνέχεια όλη μέρα εδώ για να φωτογραφίζονται, κορίτσια τελειώσατε. Άντε στο καλό. Είσαστε όμορφες, το ξέρουμε. Τον κύριο Γιαννακάκο Βασίλη, Περιφερειακό Σύμβουλο Δυτικής Αθήνας και τεταλμένο Σύμβουλος Παιδείας να κάνει την επόμενη απονομή και ένα χαιρετισμό ίσως. Θα σας πω βέβαια ότι οι περισσότεροι αθλητές στο σκάκι είναι και πολύ καλοί μαθητές. Οι πιο πολλοί είναι φοιτητές στο Πολυτεχνείο.
ή η ιατρική. Συνήθως εκείνοι που πηγαίνουν. Και είναι πολύ κοινωνικά παιδιά όλα τους. Γεια σας. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να συγχαρώ όλα τα παιδιά που πήραν μέρος στους αγώνες, είτε πήραν τίτλους, είτε είχαν απλή συμμετοχή. Να συγχαρώ τους γονείς για την επιμονή τους σε αυτή την κατεύθυνση. Ως εκπαιδευτικός, πρώην διευθυντής του Πολυπαιδικού Λυκείου Εγάλεω, έχω παρακολουθήσει από κοντά τα προβλήματα που υπάρχουν στη διοργάνωση τέτοιων αγώνων. Βέβαια, εκεί είχαμε ασχοληθεί με το μπάσκετ, είχαμε πάρει πανελλήνιους τίτλους, αρκετούς, με το βόλεϊ, είχαμε ασχοληθεί με το τένις, που είχαμε κερδίσει στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του Πεκίνου τίτλους. Δεν είχαμε ασχοληθεί με το σκάκι. Φαίνεται ότι το σκάκι στα σχολεία συναντά δυσκολίες. Θέλω, Πρόεδρε, και ως εντεταλμένος σύμβουλος παιδείας της περιφέρειας, να συμβάλλω και εγώ στις προσπάθειες που γίνονται να αποκτήσει το σκάκι δυνατότητες και στην εκπαίδευση. Να συγχαρώ τον Πρόεδρο και τους συνεργάτες για τη διοργάνωση αυτού του πρωταθλήματος. Γνωρίζω ότι χρειάζεται κότσα για να μπορείς να αντεπεξέλθεις. Εμείς, τα είπε και ο Αντιπεριφερειάρχης ο Κώστας Παπαδονίου, από τη μεριά της περιφέρειας, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσουμε. Ευχαριστώ. Να πω βέβαια ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε ότι το σκάκι πρέπει να μπει στα σχολεία, οπότε πρέπει να το δούμε και εμείς σοβαρά. Λοιπόν, αγόρια 12. Πρώτος, Δρακουλάκος Γρηγόρης, αθλητικός όμιλος Ζήνωνος Γλυφάδα με 6,5 στα 7. Δεύτερος, Καλογριδάκης Θεόδωρος, κακιστικός όμιλος Νέας Φιλαδέλφειας με 5,5 στα 7. Τρίτος, Κουσκούτης Γεώργιος, σίγμα μη σίγμα Ελευσίνας, 5,5 στα 7. Τέταρτος, Ξεκούρας Ανδρέας, κακιστικός όμιλος Παγκρατίου, 5,5 στα 7. Πέμπτος, Μερασεδόκλου Δημήτριος, αθλητικός σύλλογος Λαβρίου, 5,5 στα 7. Και έκτος, Δερμιζάκης Παύλος, αθλητικός όμιλος Πεύκης, 5,5 στα 7. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από κάποιους συλλόγους που δεν θυμάμαι ακριβώς τα αρχικά τους. Περιφερειακός Σύμβουλος και εντεταλμένος αθλητισμού της Περιφέρειας για την επόμενη απονομή. Καλημέρα. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά για τη συμμετοχή τους. Κρατάνε τη συμμετοχή ανεξαρτήτως διάκρισης. Αυτό λέμε πάντα σε όλες τις διοργανώσεις, διότι αυτό είναι το σημαντικό. Εγώ θέλω να ευχηθώ πιο πολλά συγχαρητήρια στους γονείς όλων των παιδιών και να τους ευχηθώ καλή δύναμη για τον αγώνα τον οποίο κάνουμε. Να είστε καλά και πάντα τέτοια εύκολα. Κορίτσια 12. Δούνη Μαρία, Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος, 7 στα 7. Γραφάκου Σωτηρία, Φυσιολάκρης Νίκια, 5,5 στα 7. Κουτσίδη Αμαλία, Αθλητικός Σύλλογος Παπάγου, 5 στα 7. Τέταρτη Κόκοτα Φωτεινή, Πνευματική Στέγη Περιστερίου, 5 στα 7. Γεωργίτσι Αντιγόνης, Κακιστικός Όμιλος Αμπελοκήπων, 4,5 στα 7. Και Μπουζά Μυρτώ Ελένη, Αθλητικός Όμιλος Ζήνων Γλυφάδας, 4,5 στα 7.
Αντιδήμαρχος Περιστερίου. Θερμά συγχαρητήρια για τη διοργάνωση αυτού του πρωταθλήματος. Θερμά συγχαρητήρια στο σύλλογό μας, στην πνευματική στέγη του Περιστερίου, πρώτα απ' όλα στην Ομοσπονδία και σε όλους αυτούς που πρωτοστάτησαν ώστε αυτές τις 5 ημέρες, αν δεν κάνω λάθος, να υπάρχει αυτή η ευτυχής κατάληξη σημερινή. Από τη μεριά μας, από το Δήμο Περιστερίου, από τον Δήμαρχο, τον Ανδρέα τον Παθακουρίδη, εύχομαι τέτοιες εκδηλώσεις στο Περιστέρι να συνεχιστούν. Να ξέρετε ότι θα είμαστε αρρωγοί καθηγητής προσπάθειας και σας εύχομαι να είστε όλοι καλά. Να τονίσω ότι ο Δήμαρχος, για να μην είναι εδώ, είναι στο εξωτερικό. Αλλιώς θα ήταν εδώ. Λοιπόν, αγόρια 10. Καρούσος Θοδωράκης Νικόλαος, κακιστική επικοινωνία Ηρακλείου 6,5 στα 7. Παρασκευάς Γεώργιος, αθλητικός όμιλος Παραδείσου Αμαρουσίου 6 στα 7. Πανόπουλος Ορέστης, κακιστικός όμιλος Θωμάς Γεωργίου 6 στα 7. Μαξιλάρης Άγγελος, Σίγμα Μη Σίγμα Ελευσίνας 5 στα 7. Πενέσης Παναγιώτης Δημήτρης, Ένωση Σπάρτης Μικράς Ασίας 5 στα 7. Βασιλάκης Γαβριήλ, Ασό Πετρούπολης Δίας 5 στα 7. Δεν είπα, δεν τρέχουμε. Την επόμενη απονομή θα ήθελα ο κύριος Μπέλος να την κάνει. Κορασίδες 10. Ο κύριος Θεοδωράκος Τάσος, αντιδήμαρχος. Λοιπόν, κορίτσια 10. Αποφασίστε, παιδιά. Πρωταθλήτρια Σκιαδοπούλου Αφροδίτη Λελούλα, πνευματική στέγη Περιστερίου 6 στα 7. Ίσαρη Αγγελική, Ένωση Σπάρτης Μικράς Ασίας 5,5 στα 7. Παπαγεωργίου Ευτυχία, Αθλητικός Όμιλος Παραδείσου Αμαρουσίου 5 στα 7. Νεοκοσμίδη Φωτεινή Ζαχαράτη, Πειραϊκός Όμιλος Κακιστών 5 στα 7. Ρίγα Παναγιώτας, Κακιστικός Όμιλος Εγάλεο 5 στα 7. Μπαστιάνου Χρυσούλας, Κακιστικός Όμιλος Κορδαλού 4,5 στα 7. Θέλαμε να ευλογήσουμε λίγο τα γένια μας, γιατί η πρωταθλήτρια είναι του συλλόγου μας, όπως καταλάβατε. Κατεβάσω. Όχι. Συγγνώμη, Κύριος Θεοδωράκος. Πάμε. Τα αγόρια 8, που ήταν και τα πιο φασαριόζικα, αλλά όσο περνάει
αίθουσα. Μυστικά σας αφήσανε. Πάμε. Πρωταθλητής Σπυρόπουλος Νικόλαος. Αθλητικός όμιλος 3 Αστέρες 89, 7 στα 7. Κασιούμης Βασίλειος. Κακιστικός όμιλος Εγάλεο 5,5 στα 7. Δερμιτζάκης Δημήτριος. Αθλητικός όμιλος Πεύκης 5,5 στα 7. Βασιλιάδης Βασίλειος. Αθλητικός σύλλογος Ασπροπύργου Άσπρος Πύργος 5,5 στα 7. Απελακιώτης Σταύρος. Ασό Πετρούπολης Δίας 5 στα 7. Παρτσαλάς Πέτρος. Κακιστικός όμιλος Περιστερίου 5 στα 7. ο οποίος είναι ο Ταμείας Ελληνικής Κακιστικής Ομοσπονδίας, θέλει να δώσει τη θέση του, γιατί πέρα από τους επίσημους υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που δουλεύουν όλα τους τα χρόνια για το άθλημα και θέλουμε να τους τιμήσουμε. Ζητάμε λοιπόν από τον Οδυσσέα Βαζελάκη, που είναι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, να κάνει την επόμενη απονομή. Αν και στην Ένωση Κακιστικών Σωματείων που ήμουν γραμματέας, τσακωνόμασταν σε όλες τις γενικές συνελεύσεις. Λοιπόν, κορίτσια 8. Κουτά Αντωνία από Έγλη Παπάγου 7 στα 7. Στρατή Περτιάνα, Αθλητικός Σύλλογος Λαβρίου 6 στα 7. Ηλία Αναστασία, Αθλητικός Σύλλογος Άσπρος Πύργος 5 στα 7. Γαβρινού Σοφία από Έγλη Παπάγου 4 στα 7. Παπακώστα Δανάη, ΑΕΚ 4 στα 7. Γεωργίτη Σοφία, Κακιστικός Όμιλος Θωμάς Γεωργίου 4 στα 7. Θα μου επιτρέψετε όμως, εγώ σαν Σαλταμάρα, να δώσω ένα βραβείο στη μικρότερη κι αυτή που ξεκίνησε πριν ένα μήνα. Και είναι η αμέσως επόμενη, η Κανελοπούλου Ιωστίνη, μόλις 5 χρονών. Οι πρώτοι της αγώνες ήταν στο σχολικό, πήγε στο σχολικό Ελλάδος και βγήκε τρίτο κορίτσι, έλα Ιωστίνη. Και εδώ βγήκε 7η. Δεν ξέρουμε να γράφουμε ακόμα, αλλά τα κομμάτια τα παίζουμε. Και μην πείτε ότι είναι όμορφες. Μπράβο, κορίτσια. Γινόταν παράλληλα και το πασχαλινό μας τουρνουά και θα ήθελα ο έφορος σχολικού σκαϊκού, ο κύριος Κλαβούνος, να κάνει την επόμενη απονομή του πασχαλινού τουρνουά. Πρώτος, Κεφαλάς Πυρίδων, Αθλητικός Όμιλος Κηφισιάς, 5,5 στα 7. Δεύτερος, Κορλοτζίδης Πυρίδων, Ασό Πετρούπολης Δίας, 5,5 στα 7. Και τρίτος, Τζίντζε, εδώ θα το σκοτώσω το όνομα, δεν το... Ούτως ρε παιδιά, να το πει μόνος του. Συγγνώμη. Με 5 στα 7. Γλωσσοδέκτης είναι. Στο όνομά σου. Σιεντσεύσκι Ζμπίγνιεφ. Το περιμένετε να το πω εγώ. Δεν υπάρχει περίπτωση.
από το 1 μέχρι το 404. Ποιο είπατε? 3-0-2. Πρέπει να είναι παρόν. 3-0-2. Πετράκης Ιωάννης είναι εδώ. Πετράκης Ιωάννης, σκακιστικός όμιλος Περιστερίου. Δεν είναι εδώ. Το επόμενο νούμερο. Τους το είχαμε βάλει προϋπόθεση να είναι στην τελετή λήξης. Τι να κάνουμε. Πέστε μου. Ένα άλλο νούμερο. 215. Δεν το πιστεύω, έχετε πάρει το σύλλογο Μακρύς Νικήτας, σκακιστικός όμιλος Περιστερίου. Είναι εδώ. Μανεσιώτης Χρήστος. Θα αρχίσω να λέω τυχαία νούμερα. Κουσκούτης Γιώργος. Πούντος. Πούντος, Νάπος. Αυτός λοιπόν θα έρθει το καλοκαίρι στο διεθνές μας τουρνουά να παίξει και πιστεύω να πας καλά. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε.